Ποιος πρέπει να αποφασίσει. Λοιπόν, απλώς βάλτε τον εαυτό σας μπροστά. Με φοβάστε να βάλετε τον εαυτό σας μπροστά, γιατί δεν θα ξαναπώ όλα τα θετικά της εταιρείας. Όμως, εκείνος ο οποίος γίνεται μέλος, έχει τα μάλα να κερδίσει. Απλώς δεν το ξέρει. Και χρειάζεται να είσαστε εσείς η γέφυρα να το φέρετε να δει τις πληροφορίες για να γίνει μέλος. Κομπά! Κομπά! Λοιπόν. Τώρα, παρόλα αυτά, πάρα πολύ από εσάς δεν θα πιάνετε τηλέφωνο. Λοιπόν, συμφωνείτε μαζί μου ότι είναι πάρα πολλά απλά τα πράγματα τα οποία είπα? Πιστεύετε ότι όλοι μπορείτε να πιάτε ένα τηλέφωνο να του πείτε κάποιου αν μπορεί κάποια δεδομένη ώρα και άμα μπορεί να του δείξει κάτι το οποίο είναι σημαντικό για εσάς? Ωραία. Λοιπόν, ο λόγος που το κάνουμε πάρα πολύ ονομάζεται φόβος. Είτε ο φόβος της απόρριψης, είτε ο φόβος της αποτυχίας, είτε ο φόβος της προηγούμενης επιτυχίας. Τις προηγούμενες επιτυχίες. Λοιπόν, Μιχάλη, εγκαταλάβεις. Εν έχω τις περγαμηνές σου τον κύκλο του Μιχάλη του Σιμητρά. Πιάσ' το τηλέφωνο. Ελπίζω να κατανοήσετε ως τώρα και από εκεί και πέρα ότι η λύση στα προβλήματα εσάς μέσα στη Well Ventures, και λέω προβλήματα, προκλήσεις, εν είστε εκεί που θέλετε, είναι ότι σηκώνουμε το τηλέφωνο. Η λύση είναι όταν πιάσετε το τηλέφωνο στα σοφιά σας και πιάσετε όποιον ξέρετε, χωρίς να προκλίνετε, αφήνοντας εκείνον ή εκείνη να αποφασίσει. Λοιπόν, Μιχάλη, πάλι καταλάβεις. Εν είμαι έτσι ψηλός όπως το Δημήτρη το Θεμιστοκλέος. Πιάσ' το τηλέφωνο. Μιχάλη, θέλω να γίνω director. Πιάσ' το τηλέφωνο. Μιχάλη, θέλω να γίνω IMD. Πιάσ' το τηλέφωνο. Η μόνη διαφορά ενός IMD με κάποιου του οποίου, ο οποίος δεν έχει κάνει τίποτα σε αυτό το business, η μόνη διαφορά ενός πετυχημένου με ενός αποτυχημένου είναι το γεγονός ότι ο επιτυχημένος ή ο IMD ή αυτός που έφτασε στο στόχο που έθεσε υπέρθηκε και καταπάτησε τους φόβους του. Τώρα έχουμε δύο επιλογές. Είτε να γινόμαστε υποχείριο του φόβου μας, είτε να τον υπερβούμε. Είπε σας κανένας ότι ο επιτυχημένος φοβάται? Φοβάται. Απλώς και λέει να κάνει τα πράγματα που το φοβίζουν, γιατί ξέρει ότι η επιτυχία είναι κάπου έξω από τον κύκλο βολικότητας του. Και λέει να κάνει τα πράγματα τα οποία τον κάνουν να νιώθει άβολα, γιατί ξέρει ότι κάπου εκεί είναι το μεγάλο αποτέλεσμα. Άρα κυρίες και κύριοι, επειδή είναι εντάξει να φοβόμαστε, και εγώ φοβούμαι κάθε μέρα, και εγώ φοβούμαι κάποτε να πιάω τηλέφωνο, όμως και αλλιώς να το κάνω. Γιατί οι στόχοι μου πιο μεγάλοι από τους φόβους μου. Λοιπόν, και πάλι, Μιχάλη. Λοιπόν, Μιχάλη, καταλάβεις, όλοι μου οι φίλοι ξέρουν, πιάσ' το τηλέφωνο. Μιχάλη, η θεία μου περιπέζει με. Λαλή μου πως είμαι κλέφτης, πιάσ' το τηλέφωνο. Μιχάλη, εν είμαι έτσι ωραίος όπως τον Νάκη, πιάσ' το τηλέφωνο. Μιχάλη, εν είμαι έτσι ελκυστικός όπως τη Χριστιανή Θεμιστοκλέος, πιάσ' το τηλέφωνο. Κυρίες και κύριοι, η μόνη λύση στο να φέρετε εσείς τα δικά σας αποτελέσματα είναι να πιάσετε το τηλέφωνο. Εν έχω κύκλο, πιάσ' το τηλέφωνο. Εν έχω τα λεφτά να ξεκινήσω, κρούς το τηλέφωνο. Θέλω να πάω διακοπές και δεν κάνω κύκλους, πιάσ' το τηλέφωνο. Κυρίες και κύριοι, πιάστε το τηλέφωνο. Όποιον ξέρετε ζωντανό. Λοιπόν, είσαστε έτοιμοι να πιάσετε το τηλέφωνο? Yes. Είσαστε έτοιμοι τώρα, αν σας πω να πιάμε όποιον ξέρουμε, ή 3 άτομα, ή 5 άτομα, ή 2 άτομα. Είσαστε έτοιμοι να πιάμε?
νιώθετε καλύτερα, νιώθετε ότι είναι πιο απλό, νιώθετε ότι μπορείτε να το κάνετε, νιώθετε ότι τούτος ο κύριος ο οποίος... Τέλος πάντων. Άμα το κάνετε τούτος μπορώ να κάνω και εγώ. Δημήτρη, πόσο πολλά σε επηρεάζει σε κρούσεις για να μην καταφέρεις τους στόχους σου? Για στο τηλέφωνο. Ιάκωβε, θέλεις να καταφέρεις να βγάλεις τους στόχους σου? Ιάκωβος. Για στο τηλέφωνο. Λατρίδη, ενοχλάσαι απάνταστα αν εγώ πετύχω και εσύ πετύχεις. Να σε ενοχλούσε, για στο τηλέφωνο να σε ενοχλά. Χρυσοχός. Γιατί έλυσα IMD ακόμα, πιάσ' το τηλέφωνο. Πιάσ' το τηλέφωνο. Λόγκρας. Γιατί έλυσε marketing director, πιάσ' το τηλέφωνο. Έχει κάποιον που δεν μπορεί να πιάσει το τηλέφωνο? Pick up the phone. Pick up the phone. Πόσο θέλω να κάνεις τους στόχους? Πιάσ' το τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Άντζελα. Παίρν the phone! Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πάνω. Λοιπόν, για να βρίσκεστε εδώ ημέρα Σάββατο, κάτι θέλετε να καταφέρετε. Κάπου θέλετε να φτάσετε, κάποιο στόχο έχετε. Σας εγγυούμε ότι ο μοναδικό πράγμα το οποίο στέκεται μπροστά σας για την επίτευξη του στόχου σας σε το business είναι ένα τηλέφωνο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εγώ πιάνω τη λίστα μου. Έχετε 10 λεπτά, διορία δεν είναι break, για να καλέσετε. Αν είσαι εσύ που του μιλώ μες στα μάτια, αν είσαι εσύ που να φέρει έκρηξη στον οργανισμό σου, αν είσαι εσύ το άτομο που θα μιλούν γενναίες και γενναίες, πιάσ' το τηλέφωνο. Πιάσ' το τηλέφωνο, ευχαριστώ. Να δούμε για η ώρα 7.30 όποιον ξέρετε για την επόμενη παρουσίαση. Κάποιοι θα το κάνετε, εκείνοι που θα το κάνουν εγγυούμε σας με την ενέργεια που υπάρχει θα διαλύσετε το σύστημα. Για επιλογή δική σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.